Επίσης, για προβλήματα στο ακτή, τη μύτη, το λαιμό και πεπτικές διαταραχές. Το News and World Report και το New York Magazine συνιστούν το νοσοκομείο Mount Sinai για ποιοτική φροντίδα και ιατρικές εξετάσεις για ασθενείς στη Νέα Υόρκη και σε όλο τον κόσμο. Mount Sinai Medical Center. Από τα καλύτερα νοσοκομεία της Αμερικής, με αφοσίωση και αγάπη στην ανώτερη ιατρική περίθαλψη ως στόχο και ως τρόπο ζωής και πάντα στην υπηρεσία των ομογενών. Πληροφορίες www.mountsinai.org. Στο United Brothers Fruit Market δεν βρίσκεις απλά τη μεγαλύτερη ποικιλία από φρούτα και λαχανικά, αλλά βρίσκεις και τα πιο φρέσκα, γιατί κάθε προϊόν επιλέγεται προσεκτικά από τοπικές φάρμες και φτάνει στο κατάστημά μας καθημερινά, γωνία 30 Avenue και 33 δρόμοι στην Αστόρια, ώστε να απολαμβάνετε στο τραπέζι σας μοναδικές γεύσεις και όλα τα αρώματα της φύσης. Για εσάς που θέλετε ενέργεια στη ζωή σας, ξεκινήστε τη μέρα σας τέλεια με μια γρήγορη στάση στο Juice Bar για έναν απολαυστικό φυσικό χυμό ή smoothie. Θα δώσει στο σώμα σας όλες τις απαραίτητες βιταμίνες και θα απογειώσει τη διάθεσή σας. Και για πρώτη φορά με δικές μας συνταγές φτιάχνουμε φρουτένιες γρανίτες από τα πιο καλοκαιρινά φρούτα, όπως καρπούζι, ανανά, ροδάκινο, μάγκο και πεπόνι, χωρίς συντηρητικά, πάγο και χρώματα. Για μικρούς και μεγάλους, στις καυτές μέρες του καλοκαιριού, μία είναι η στάση δροσιάς, το United Brothers Fruit Market. Ανοιχτά κάθε μέρα όλο το 24ωρο, ώστε κάθε στιγμή να έχεις τη φύση στη ζωή σου, μαζί με δωρεάν πάρκινγκ. Σε ένα σημείο με 17 χρόνια ιστορία, όλα είναι υπέροχα. Ζορμπάς. Όλοι εδώ απολαμβάνουν γεύσεις, απολαμβάνουν στιγμές. Στον εσωτερικό χώρο ή στην υπέροχη αυλή. Ζορμπάς. Αφιερωμένο στους λάτρεις της καλής ποιοτικής κουζίνας. Σε ένα ευχάριστο περιβάλλον με φιλική εξυπηρέτηση και προσιτές τιμές, απολαμβάνουν όλοι πιάτα με γευστικά κρατικά της ώρας και σπιτικές συνταγές για μαγειρευτά. Το ξακουστό σουβλάκι, μπέργκερ, πανίνι, σαλάτες και άλλα τόσα. Με τη γνωστή ποιότητα και νοστιμιά 17 χρόνων του Ζορμπά. Πλήρως ανακαινισμένος χώρος με νέα εμφάνιση και νέες γεύσεις που θα σας συνεπάρουν. Δωρεάν delivery. Τηλέφωνο 718-956-7266 στο 2905 23 Avenue στην Αστόρια. Και για όλες τις κοινωνικές σας εκδηλώσεις, στον χώρο μας ή με catering στο δικό σας. Ζορμπάς. Εδώ που ξεδιπλώνεται η ποιότητα της γευστικής κουζίνας. Θα πίστευες ποτέ ότι η ιστορία μιας ολόκληρης χώρας μπορεί να χωρέσει σε ένα πιάτο? Ναι, αρκεί αυτό να είναι λουσμένο με αγάπη και μπαχάρι. Αυθεντική γεύση Ελλάδας, με αρώματα από την εποχή του Βυζαντίου μέχρι σήμερα, στο εστιατόριο Μπαχάρι. Μνήμες βγαλμένες από τα πιο αγνά υλικά και από συνταγές που περικλίνουν την έννοια της φιλοξενίας, σε έναν χώρο ιδανικό για ρομαντικά γεύματα, επαγγελματικά δείπνα, αλλά και ελληνικές γιορτές. Εστιατόριο Μπαχάρι, 3114 Broadway Αστόρια, Νέα Υόρκη, 11105. Τηλέφωνο 718-204-8968. Εστιατόριο Μπαχάρι. Όλα τα μπαχαρικά της ελληνικής κουζίνας. Εδώ, στο Μπαχάρι. Ασύγκριτη απόλαυση. Έχετε αγωνία και αβεβαιότητα για το τι θα φέρει το αύριο για εσάς και την οικογένειά σας? Εάν ναι, θα πρέπει να ασφαλίσετε την οικογένεια και την περιουσία σας. Επισκεφτείτε το ασφαλιστικό γραφείο Guardian Group Solution που βρίσκεται στο 21316 στο 48 Avenue στο Bayside με τηλέφωνο 718-428-3100. Οι άνθρωποι της Guardian Solutions για 25 και πλέον χρόνια ασφαλίζουν στις καλύτερες τιμές τα σπίτια και τα αυτοκίνητα των ομογενών. Επίσης, ειδικεύονται σε Contractors Insurance, ασφάλειες εστιατορίων και σε κάθε είδους commercial insurance, καθώς και ασφάλειες υγείας και ζωής. Τώρα μπορούν να σας βοηθήσουν και να σας δώσουν ό,τι πληροφορία χρειάζεστε για να συμπληρώσετε τα απαιτούμενα δικαιολογητικά για την εγγραφή σας στο Medicare. Επισκεφτείτε το ασφαλιστικό γραφείο Guardian Group Solutions στο 213 Παύλα 16 στο 48 Avenue ή τηλεφωνήστε στο 718-428-3100. Μιλήστε με την Νίνα ή την Ελένη Παντελάκη και θα σας απαντήσουν σε ό,τι πρόβλημα έχετε με τις ασφάλειες σας.
Αγάπη μου, είσαι η δεύτερη πιο γλυκιά μου σκέψη. Η δεύτερη, δεν θα τα πάμε καλά. Αγάπη μου, είσαι γλυκιά. Η πιο γλυκιά μου σκέψη είναι το New York Bakery στην ιστορία. New York Bakery στην ιστορία. Μεγάλη ποικιλία σε cheesecake, τάρτες, κουλουράκια και βέβαια όλες οι ελληνικές λαχουδιές με τις πιο παραδοσιακές συνταγές και τα πιο αγνά υλικά. Πουλιώνεις πορτοκαλόπιτα, αλυσόπιτα με πλαζά, σεκνέκ, κοκάκια και βέβαια το γαλακτομούρεκο. Αμάν μεσημεριάτικα μας λίγωσες. Πού είναι η διεύθυνση? New York Bakery. Διεύθυνση 3206 στο 30 Avenue Astoria με τηλέφωνο 718 257 1010. Επίσης, ελάτε για γλυκό ή τον καφέ σας και στο Sugar Berry Bakery Factory με υπέροχο εξωτερικό χώρο στο 312 Sunrise Highway στο Rockville Center στο Long Island. Με τηλέφωνο 516 764 2881. HellasFM. Τηλέφωνο επικοινωνίας 718-707-3120. Ιστοσελίδα www.hellasfm.us. Καλησπέρα σας, αγαπημένοι μας ακροατές. Απόψε είμαστε εδώ στο στούντιο του HellasFM, Τρίτη 15 Οκτωβρίου 2024. Live είναι η πρώτη μας εκπομπή. Κάνουμε απόψε την έναρξη των εκπομπών μας, των εκπομπών του νοσοκομείου Mount Sinai. Και είμαστε εδώ με την καλεσμένη μας απόψε. Και δώστε μας λίγα λεπτά να επικεντρωθούμε και θα βγούμε στον αέρα εντός λίγων λεπτών να μιλήσουμε για το θέμα μας απόψε, για τον καρκίνο του προστάτη, ναι μεν, και είχαμε και μία εκπομπή πριν το καλοκαίρι για αυτό το θέμα, αλλά απόψε θα επικεντρωθούμε περισσότερο στη χειρουργική που διατηρεί τις νευρολογικές ίνες και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και θα περιμένουμε όπως πάντα και τα αγαπημένα για μας τηλεφωνήματά σας να κάνετε τις ερωτήσεις σας ή να μας πείτε απλώς και μία καλησπέρα. Λοιπόν, απόψε κάνουμε την έναρξη των εκπομπών μας. Good evening, good morning to everybody on the planet. This is Faye Kozas and we are here with the Mount Sinai Medical Show, our first show of the season. We're here live on Tuesday, October 15th, 2024, with our special guest tonight. And our topic will be prostate cancer, but we did have a show on prostate cancer a few weeks ago with Dr. Ash Tawari. Tonight, we're going to focus on nerve-sparing prostate surgery, which is very significant for the men out there. And just give us a few minutes to organize our notes, and we will get on the air in a few minutes. Stay tuned.
Καλησπέρα σας, αγαπημένοι μας ακροατές. Απόψε είμαστε εδώ στο στούντιο του HellasFM με άλλη μία εκπομπή του νοσοκομείου Mount Sinai. Όπου και αν βρίσκεστε στον πλανήτη, στις στεριές και θάλασσες, σε Ανατολή και Δύση, Βόρεια και Νότια και ακούτε την εκπομπή μας, την εκπομπή του νοσοκομείου Mount Sinai, σας καλησπερίζουμε, σας καλημερίζουμε. Μαζί σας η αντιπρόσωπος του νοσοκομείου και μεταφράστρια, Φέη Κοζά. Λοιπόν, μας ακούτε από τους 97,2 μεγακύκλους των FM στη Νέα Υόρκη, στη Νέα Ιερσέη και στο Connecticut. Μας ακούτε από το διαδίκτυο στην διεύθυνση www.hellasfm.us. Μας βλέπετε και μας ακούτε από την πλατφόρμα της Hellas TV, κανάλι 4 από για την Αμερική και τον Καναδά και για την Αυστραλία. Ο νούμερο 1 ραδιοφωνικός σταθμός της ομογένειας HellasFM διαθέτει και app για τα smartphones. Τώρα μπορείτε να μας ακούτε ζωντανά όπου και αν βρίσκεστε, ακόμη και στο αυτοκίνητό σας. Κατεβάστε την εφαρμογή HellasFM δωρεάν. Το τηλέφωνο εδώ του σταθμού μας 718 707 31 20. Αγαπημένοι μας ακροατές, είμαστε στο στούντιο του HellasFM με μία γιατρό, ερευνήτρια, στο θέμα του καρκίνου του προστάτη και θα μιλήσουμε για τον καρκίνο του προστάτη και αν και έχουμε μιλήσει, όπως είπαμε στο παρελθόν, πρόσφατα για τον καρκίνο του προστάτη, απόψε θα επικεντρωθούμε στην χειρουργική επέμβαση η οποία διατηρεί τα πλησιέστερα νεύρα. Γιατί όσο και να είναι, μία διάγνωση καρκίνου του προστάτη προκαλεί έντονο φόβο στον κάθε άντρα. Ερώτηση. Γιατί είναι σημαντική η διατήρηση των πλησιέστερων νεύρων του προστάτη κατά τη διάρκεια της χειρουργικής επέμβασης? Μείνατε συντονισμένοι. Θα περιμένουμε και τα αγαπημένα για μας τηλεφωνήματά σας για να κάνετε τις ερωτήσεις σας στην γιατρό. Σας παρακαλούμε να είστε σύντομοι και εντός του θέματος, ώστε να απαντήσουμε σε όλα τα τηλεφωνήματα. Σκοπός του ιατρικού προγράμματος είναι η ενημέρωση των ακροατών περί του θέματος. Εκλεκτοί καλεσμένοι μας είναι η παγκοσμίως διακεκριμένη γιατρός και ερευνήτρια Dr. Hannah Sir. Η γιατρός έχει αποφοιτήσει πρόσφατα από την ιατρική σχολή και είναι ερευνήτρια με υποτροφία στον κλάδο της ουρολογίας, συγκεκριμένα στον καρκίνο του προστάτη, υπό την επίβλεψη του επικεφαλή διευθυντή ουρολογίας Dr. Ash Tawari στο σύστημα Mount Sinai Hospital. Good evening, good morning to everybody on the planet, wherever you may be, on land, on sea, east and west, north and south. We are here with one more medical show presented by Faye Kozas, the Greek translator for the Icahn School of Medicine at Mount Sinai and the Continuum. We are here at the studio of HellasFM with one doctor, a researcher in prostate cancer and in nerve-sparing prostate surgery. Tonight, we're going to talk about prostate cancer, and even though we have spoken about this topic and the surgical treatments recently, tonight we will focus more on the nerve-sparing prostate surgery. In the course of our presentation, we will tell you all about the advancements and innovations in surgical treatments. The million-dollar question: why is it significant to preserve as many of the surrounding nerve structures as possible during prostate surgery? Stay tuned
Please feel free to call to ask the doctor a question, but please be brief and to the point so that we may take as many phone calls as possible. The object of the show is to educate and to empower our audience. Remember, knowledge is power. Our highly distinguished guest is Dr. Hannah Sir. Dr. Sir is a recent graduate of medical school, and she's a research fellow in prostate cancer, Department of Urology, Mount Sinai Hospital, under the tutelage of Dr. Ash Tawari at the Icahn School of Medicine at Mount Sinai. Dr. Ash Tawari is professor and system chair, Department of Urology at the Icahn School of Medicine at Mount Sinai, and he is director of the Center of Excellence for Prostate Cancer at the Tisch Cancer Institute. Dr. Sir, welcome to the show. It is a great honor for us. Thank you so much for accepting our invitation. Και η γιατρός μας ευχαριστεί για την πρόσκληση και ευχαρίστησή της που είναι εδώ απόψε. Λοιπόν, γιατρέ, θέλω να αρχίσουμε, γιατί έχουμε πάρα πολλά απόψε να συζητήσουμε. Θέλω να αρχίσουμε, καταρχάς, με την ερώτηση, τι είναι ο προστάτης. Dr. Sir, we have a lot of things to cover tonight. And before we get to our topic, the nerve-sparing prostate surgery, I would like to begin by asking you, in general terms, what is the prostate? So, the prostate is a walnut-sized gland. It is located deep in the pelvis, and it's between the bladder and the urethra in men. It is responsible for producing prostatic fluid, which is important in male fertility as it aids sperm motility and nutrition. And that is the main purpose of the prostate. Μάλιστα. Λοιπόν, ο προστάτης είναι ένας αδένας στο μέγεθος σαν καρύδι που βρίσκεται, μας λέει η γιατρός, μεταξύ βαθιά στην πιελό καταρχάς, μεταξύ την ουροδόχο κίστη και την ουρήθρα και περιβάλλει την ουρήθρα επιτρέποντας την εκένωση των ούρων. Και μας λέει η γιατρός επίσης ότι ο προστάτης, αυτά μου τα είχε πει πριν να βγούμε στον αέρα, εκενώνει υγρό το οποίο προστατεύει το σπέρμα. Αυτά. Απλά. Λοιπόν, γιατρέ, ορισμένες μελέτες, διότι διάβασα στο διαδίκτυο, ορισμένες μελέτες που έχουν εκπονηθεί απέδειξαν πως υπάρχουν ορισμένοι παράγοντες για όσον αφορά τον καρκίνο του προστάτη, όπως τα γονίδια, τα οποία ευθύνονται για την διάγνωση καρκίνου του προστάτη. Και εδώ θέλω να σημειωθεί πως οι Αφρικανοαμερικανοί είναι πιο ευάλωτοι. Αλλά τώρα τελευταία, άνδρες όλων των εθνικοτήτων και νεαράς ηλικίας έχουν διαγνωστεί με καρκίνο του προστάτη. Σε τι άλλους παράγοντες οφείλεται αυτό? Dr. Sir, I'm telling our audience that I did a lot of research also on the internet, and research has shown that in regard to risk factors, there is a strong genetic correlation. Now, African American men are more vulnerable for some reason because they're being diagnosed with prostate cancer at high rates. And there's also something in the research that referred to men of a younger age who have also been diagnosed with prostate cancer. And these are men of a younger age
and of all ethnic backgrounds. Dr. Sir, is that due to other risk factors? And if so, what are they? So there are lots of different factors that contribute to the development of prostate cancer. There is a small percent of prostate cancers that are due to inherited genetic mutations, such as the BRCA mutation that is also seen in breast cancer. And this would be familial risk factors that contribute to the development of prostate cancer. It is also true that African American race is an independent risk factor that almost doubles your risk of developing prostate cancer. And not only that, having worse disease. However, fortunately, most men, the average age of developing prostate cancer is 67 overall. And we are not seeing men being diagnosed with prostate cancer at a younger age necessarily, but we are seeing more prostate cancer being diagnosed at earlier stages. Okay. Is that it's only the risk factor because of the BRCA gene, or are there any other factors that might contribute? For example, smoking or diet or physical inactivity? Yeah, so a majority of prostate cancer is due to what we call sporadic mutations, which are just mutations that are developed throughout a person's lifetime, which is why the average age of development of prostate cancer is later in life, not earlier in life. And it could be due to environmental factors, it could be due to diet, nutrition, these things, but it also is just random chance, unfortunately. Oh, and a chance. I see. Oh, this is very concerning. Okay. Μας λέει η γιατρός, καταρχάς, ότι να αρχίσουμε με αυτά που είπε, ότι υπάρχουν ορισμένοι παράγοντες εκτός από τα γονίδια, όπως περιβαλλοντικοί παράγοντες, και καμιά φορά οφείλεται και στην τύχη. Και είπα στην γιατρό, αυτό είναι πολύ ανησυχητικό. Τι θα πει οφείλεται και στην τύχη, δηλαδή μέσα στους 100 άντρες ποιοι θα διαγνωστούν με καρκίνο του προστάτη, εάν δεν οφείλεται σε γονίδιο. Και λέει η γιατρός, ναι μεν οφείλεται και σε γονίδιο, σπουδαίος και σημαντικός παράγοντας, διότι το γονίδιο BRCA που εντοπίζεται και στους άντρες είναι και το ίδιο γονίδιο BRCA που εντοπίζεται στις γυναίκες οι οποίες διαγνώσκονται με καρκίνο του μαστού. Αυτή είναι η συγγένεια. Όσο για τους άντρες, τους Αφρικανοαμερικανούς, διατρέχουν τα ρίσκα πολύ υψηλά, κατά 2 φορές. Είναι ευάλωτοι από τους άντρες άλλων εθνικοτήτων. Μέσο όρος ηλικίας για διάγνωση του καρκίνου του προστάτη είναι 67 ετών και σημαντικός παράγοντας, να το επισημάνουμε, είναι τα γονίδια, διότι παρουσιάζουν, ειδικά όταν παρουσιάσουν αλλοιώσεις. Και λέει η γιατρός επίσης, πρέπει να συμπεριλαμβάνονται και, όπως είπαμε, οι περιβαλλοντικοί παράγοντες, δηλαδή από τοξικές ουσίες στις πνοές, από τοξικές ουσίες για μεγάλο χρονικό διάστημα, και πολλές φορές η διατροφή, και υποθέτω να ρωτήσουμε και την γιατρό αν είναι η διατροφή που περιέχει υψηλές περιεκτικότητες, υψηλές ποσότητες κόκκινου κρέατος. Dr. Sir, when you mentioned diet as possibly as a possible risk factor, does that mean red meat, the diet high in red meat? Yeah, avoidance of red meat is a good idea.
for lots of different reasons and has been shown in prostate cancer as well. Right. Λέει η γιατρός καλό θα ήταν να αποφεύγουμε όλοι τις διατροφές με υψηλές ποσότητες κόκκινου κρέατος, διότι ευθύνονται για πολλές παθήσεις και όχι μόνο για τον καρκίνο του προστάτη και τον καρκίνο του μαστού, αλλά για πολλές παθήσεις. Η γιατρή ήθελα να σας ρωτήσω για το τσιγάρο. Dr. Sir, what about smoking? Because a lot of our audience members out there smoke one cigarette right after the other. They smoke like chimneys. Το τσιγάρο, γιατρέ, οι ακροατές μας που μας ακούνε απόψε όλων των εθνικοτήτων είναι και καπνιστές και καπνίζουν το ένα τσιγάρο μετά το άλλο. Πέστε μας κατά πόσο ευθύνεται και το τσιγάρο. So smoking, I mean, as I think we all know, is a very big risk factor for lots of different cancers, but it's actually one of the biggest risk factors for bladder cancer, more specifically. Right. I'm glad you mentioned that it's a risk factor for many different cancers. Every show we've done on the air in the Mount Sinai Medical Show, Dr. Sir, smoking is always a risk factor, not only for many, many cancers, if not for all types of cancers, but for many other diseases as well. It's true. Ναι, λέω στην γιατρό ότι ναι μεν, το τσιγάρο είναι ένας από τους πιο σημαντικότερους παράγοντες και δεν είναι μόνο για τον καρκίνο του προστάτη ή για τον καρκίνο του μαστού. Ευθύνεται για την διάγνωση πολλών ειδών καρκίνου, για να μην σας πω ότι όλων των καρκίνων, και λέει η γιατρός ειδικά για την ουροδόχο κίστη, ευθύνεται το τσιγάρο περισσότερο και για πολλές επίσης διάφορες παθήσεις. Είμαστε εδώ με την παγκοσμίως διακεκριμένη γιατρό ερευνήτρια Dr. Hannah Sir, 5 είστε 98 δρόμους στο Μανχάταν. Η γιατρός Dr. Sir εργάζεται στο εργαστήριο του νοσοκομείου Mount Sinai, στην ιατρική σχολή του νοσοκομείου Mount Sinai. We are here with a highly distinguished Dr. Hannah Sir, MD, and fellow researcher in the Mount Sinai Hospital, the Icahn School of Medicine at Mount Sinai, under the highly renowned, distinguished, under the tutelage of Dr. Ash Tawari. Σε λίγο θα ανοίξουμε και τις γραμμές να πάρουμε τα αγαπημένα για μας τηλεφωνήματά σας. Αν έχετε ερωτήσεις, να τις κάνετε στην γιατρό. Και εδώ να επισημάνουμε επίσης ότι η έγκαιρη διάγνωση είναι όλο το παν. In a short while, we're going to open up the phone line so we can take your phone calls with your questions for the doctor. And I just want to mention, as we do on every show, an early diagnosis is the key. Don't be afraid to go to the doctor if the symptoms appear, if you have symptoms, and we're going to talk about the symptoms shortly. It is 8:19. Okay, we have time to discuss the next question, Dr. Sir, before we go to the station's ID, and then before we open up the phone lines. Dr. Sir, the symptoms. What are the symptoms that a man should be aware of? Γιατρέ, ποια είναι τα συμπτώματα που πρέπει να προσέξει ένας άντρας αν υπάρχουν συμπτώματα, if there are symptoms, because many medical conditions are asymptomatic, and this is also very concerning. So, yes, you're correct. Prostate cancer is known as a silent disease because it mostly does not have any symptoms until the disease has progressed to a more advanced stage. Λέει η γιατρός, λέω στην γιατρό, εάν υπάρχουν συμπτώματα, και αυτό το είπα διότι πολλές παθήσεις είναι ασυμπτωματικές. Και αυτό είναι ανησυχητικό, διότι νομίζουμε ότι είμαστε τόσο καλά, αλλά ίσως να μην είμαστε. Και λέει η γιατρός, ναι, είναι σιωπηλή πάθηση ο καρκίνος του προστάτη, όπως είναι και η υψηλή αρτηριακή πίεση. And it's a silent disease, as is high blood pressure, Dr. Sir.
which can also be a silent killer. Και τα συμπτώματα πια του καρκίνου του προστάτη παρουσιάζονται, μας λέει η γιατρός, όταν πια έχει, όταν επεκτείνεται και έχει κάνει μετάσταση κατά κάποιον τρόπο, να μας τα πει η γιατρός αυτά. Dr. Sir, can you tell us more about the symptoms and what the men should be aware of once the symptoms appear? Yeah, so in more advanced disease, once the cancer has spread outside the prostate, some symptoms could be difficulty urinating, a weak urine stream, blood in the urine or semen, or a deep bone pain in the lower back or hips. Unfortunately, these symptoms are not very specific to prostate cancer, so a lot of other causes can present with the same symptoms. So the most important thing to make sure that you catch prostate cancer is not from having symptoms, but to screen regularly. Λέει η γιατρός ότι όταν πια παρουσιαστούν τα συμπτώματα, είτε ως εξής, και η κάθε περίπτωση του καρκίνου του προστάτη είναι διαφορετική. Λοιπόν, σε μερικές περιπτώσεις του καρκίνου, όπως είπαμε, δεν παρουσιάζονται συμπτώματα, όμως μερικοί άντρες μπορεί να αντιμετωπίσουν δυσκολία στην ούρηση είτε κατά την αρχή είτε κατά την εκένωση ή μπορεί να αντιμετωπίσουν υπερβολική ούρηση τη νύχτα. Μας λέει η γιατρός, ακράτεια ούρων, δυσκολία στην κράτηση ούρων και καμιά φορά μπορεί να παρουσιαστεί και αίμα στα ούρα. Και λέει η γιατρός επίσης ένας πόνος στη μέση, στα οστά της μέσης, αλλά εδώ να σημειωθεί ότι αυτά τα συμπτώματα δεν είναι δεδομένο ότι αυτά τα συμπτώματα οφείλονται σε διάγνωση καρκίνου του προστάτη, διότι αυτά τα συμπτώματα υπερδιπλώνονται και όταν λέμε υπερδιπλώνονται, δηλαδή μπορεί να οφείλονται και σε άλλες παθήσεις, διότι είναι πολλές παθήσεις που παρουσιάζουν συμπτώματα ΑΒΓ και ο προστάτης συμπτώματα ΑΒΓ. Δεν θα πει ότι όμως δεν είναι δεδομένο ότι η διάγνωση είναι καρκίνος του προστάτη. Γι' αυτό οι άντρες, λέει η γιατρός, δεν πρέπει να στηρίζεστε μόνο στα συμπτώματα, πρέπει να πηγαίνετε και για παρακολούθηση και για το τεστ PSA. Είμαστε εδώ με την παγκοσμίως διακεκριμένη Dr. HellasFM. Η ώρα είναι 8 και 28 λεπτά, συγγνώμη. Θα πάμε στο σήμα του σταθμού και θα επανέλθουμε. Θα ανοίξουμε και τις γραμμές. It is 8:28. We're going to the station's ID and we'll be right back. HellasFM. Σάκο Εμφύλας LLP, μία από τις μεγαλύτερες δικηγορικές εταιρείες του Queens για όλες τις υποθέσεις. Νιώστε ασφάλεια έχοντας στο πλευρό σας τους καλύτερους δικηγόρους. Η εταιρεία, με ένα επιτελείο 60 έμπειρων και ικανών στελεχών, ειδικεύεται σε υποθέσεις αποζημιώσεων, εργατικών ατυχημάτων, τροχαίων δυστυχημάτων, εμπορικό δίκαιο, real estate, ποινικό δίκαιο, σχέσεις ενοικιαστή και ιδιοκτήτη και immigration. Όταν πρόκειται για τα συμφέροντά σας, HellasFM. Τηλέφωνο επικοινωνίας 718-707-3120. Σελίδα www.hellasfm.us. Όταν κάνουμε διαφήμιση στον αέρα, παρουσιάζονται και πολλά πράγματα που δεν περιμένουμε. Αυτή η εκπομπή είναι προσφορά του νοσοκομείου Mount Sinai. When we do a live show, we expect many things. You never know what might happen. And I just want to specify that the show tonight is the Mount Sinai
the Icahn School of Medicine at Mount Sinai and the Mount Sinai Hospital are the sponsors of the show tonight. Λοιπόν, γιατρέ, κανένας άντρας δεν θέλει να του γίνει μια διάγνωση καρκίνος του προστάτη και τρομοκρατούνται μόνο με την ιδέα ότι θα χάσουν τον ανδρισμό τους. Και γι' αυτό τον λόγο ίσως καθυστερήσουν να πάνε και στον γιατρό για εξέταση. Αυτά. Λοιπόν, θέλω να μιλήσουμε για την χειρουργική συγκεκριμένα με την προστατεκτομή που διατηρεί τα νεύρα του προστάτη και σε αυτό τον τομέα έχετε κάνει εσείς έρευνες. Dr. Sir, I'm telling our audience that no man on the planet wants to be diagnosed with prostate cancer, and they are consumed by the fear that they will lose their masculinity. So they might procrastinate regarding going to the doctor, or they may not even go at all. And speaking of a man's masculinity and prostate cancer, you have done research on nerve-sparing prostatectomy. Can you tell us, in general terms, about the nerve-sparing robot-assisted radical prostatectomy? Γιατρέ, σας παρακαλώ να μας πείτε για την ολική προστατεκτομή, για την οποία ευθύνεστε εσείς στις μελέτες σας που έχετε κάνει τόσες μελέτες. Διότι πρέπει να ακούσουν οι άντρες τι συμπεριλαμβάνει, τι συνίσταται σε αυτή την χειρουργική επέμβαση, με αυτή την χειρουργική επέμβαση, και δεν πρέπει να τρομοκρατηθούν και να μην θέλουν να πάνε στον γιατρό και να προλάβουν την νόσο στα αρχικά στάδια. So can you tell us about the robot-assisted prostatectomy? Sure. I just want to say, first of all, that it is very scary to get a cancer diagnosis. But the good news is that a vast majority of prostate cancer is very indolent, meaning slow growing, and men do not die of the disease. A small percentage do, but most of them do not. Λέει η γιατρός ότι ναι μεν η διάγνωση καρκίνου τρομοκρατεί όλο τον κόσμο, αλλά λέει η γιατρός ότι οι άντρες στους οποίους θα τους γίνει μια τέτοια διάγνωση κατά πάσα πιθανότητα δεν θα υποκύψουν από αυτή τη διάγνωση, διότι ο καρκίνος του προστάτη είναι ένας καρκίνος που δεν καλπάζει. Εκτείνεται κάπως αργά. Αλλά όπως είπαμε, μόνο η διάγνωση μας φτάνει. Yeah, yes, Dr. Shaw. And so, in regarding treatment of prostate cancer, there are basically 3 to 4 main ways that we treat it. One is with a surgery where we surgically remove the prostate. Second thing is we do radiation. Third thing is we do hormone therapy or anti-hormone therapy. And then fourth thing is we do something called active surveillance, where we just watch the cancer over time and kind of periodically survey the cancer's growth. Okay, I just want to translate that, and I'm sure the men out there want to know about this prostatectomy that spares the nerves. Λέει η γιατρός ότι εκτός από την χειρουργική για την οποία θα σας μιλήσουμε με λεπτομέρεια, η ολική προστατεκτομή που στοχεύει την διατήρηση των νεύρων. Υπάρχει, λέει η γιατρός, και η χειρουργική με την οποία αφαιρεί η γιατρός ή ο γιατρός τον προστάτη και ακολουθεί ακτινοθεραπεία. Επίσης, λέει η γιατρός, υπάρχει και η θεραπεία ορμονών και επειδή ο καρκίνος του προστάτη δεν
καλπάζει. Μας λέει η γιατρός ότι οι γιατροί εφαρμόζουν κάτι που λέγεται παρακολούθηση, προσεκτική παρακολούθηση. Και τι θα πει αυτό? Δηλαδή, μην κάνετε και 10 χρόνια να ξαναπάτε στον γιατρό για την δεύτερη σας εξέταση. Θα πηγαίνετε κάθε 6 μήνες ή κάθε 3 μήνες ή κάθε όποτε σας πει ο γιατρός σας, διότι είναι πολύ σημαντικό να παρακολουθήσετε για να μπορεί να συγκρίνει και ο γιατρός το ένα τεστ με το άλλο για να δει και την διαφορά. Κατά πόσον είναι όμοια τα αποτελέσματα και κατά πόσον έχει αλλάξει η κατάσταση. Λοιπόν, θα μιλήσουμε για την ρομποτική και μετά θα ανοίξουμε τις γραμμές να πάρουμε τα τηλεφωνήματά σας. Αν θέλετε να μας πείτε και μία καλησπέρα, αν θέλετε να ρωτήσετε για κάποιο αγαπημένο σας πρόσωπο, για κάποιο συγγενή, εμείς δεν ρωτάμε ονόματα, δεν θέλουμε να μας πείτε ποιοι είστε, δεν πειράζει, διότι υπάρχουν κανόνες του νοσοκομείου και αυτά δεν συζητιώνται στον αέρα ποιος είσαι, από πού τηλεφωνάς. Λοιπόν, θα πάρετε τηλέφωνο, θα μιλήσετε με τον γιατρό και θα δώσει ο γιατρός την απάντηση και θα μεταφράσω εγώ για το κοινό μας. Dr. Sir, how is robotic radical prostatectomy done? How do you do it? Are there robotic instruments that are used for this procedure? Does that involve an endoscope? Yeah, so robotic surgery was pioneered by the field of urology, and one of Dr. Tori's mentors, Dr. Mani Menon, is one of the pioneers of robotic surgery, and we're very lucky to have him at Mount Sinai. And through robotic surgery, we basically have a console that is separate from the patient, and then we have robotic arms that are placed into the belly of the patient through small ports. And basically, we call this minimally invasive because the actual incisions that are into the belly are very small. And at the console, the surgeon, like Dr. Tawari, will be able to manipulate the robotic arms and be able to zoom in and out through seeing the camera that is inside the body. And with the advent of the robot, we're able to do a very good nerve-sparing surgery because we're able to access deep in the pelvis, which is very difficult to get to. And we can see, the planes of dissection or the areas around the prostate very clearly. Okay, λοιπόν, μας λέει η γιατρός ότι με την προστατεκτομή την ρομποτική στο χειρουργείο υπάρχει ένα ρομπότ ιατρικό και είμαστε πολύ τυχεροί που έχουμε στο νοσοκομείο όχι μόνο τον Dr. Ashtawari, αλλά και τον μέντορα του γιατρού. Dr. Sir, can you please repeat the name of Dr. Tawari's surgeon? I just want to tell our audience. His mentor's name is Mani Menon, Manimenon. Mani Menon. Very good. Ο μέντορας του γιατρού Τσουβάρη, που είναι ο επικεφαλής διευθυντής, είναι ο γιατρός Mani Menon και είναι και ο ίδιος στο νοσοκομείο Mount Sinai. Λοιπόν, αυτό το ρομπότ τι κάνει? Ο γιατρός κάθεται σε μία κονσόλα και ένα τρισδιάστατο ενδοσκόπιο χρησιμοποιείται για να μεγεθύνει τις ευαίσθητες δομές του αδένα του προστάτη, γιατί είναι αδένας και τα νεύρα παρουσιάζονται πεντακάθαρα, τα αιμοφόρα αγγεία επίσης, και μας λέει η γιατρός ότι αυτή η μέθοδος επιτρέπει στον χειρούργο να εφαρμόσει την βέλτιστη διατήρηση αυτών των ζωτικών δομών, αφαιρεί ο γιατρός τον προστάτη και τους πλησιέστερους ιστούς με μεγάλη ακρίβεια και διατηρεί τα νεύρα που περιβάλλουν τον προστάτη, και αυτό είναι πολύ σημαντικό,
και θα σας πούμε γιατί είναι σημαντικό σε λίγα λεπτά. Και όπως είπαμε, κατά την χειρουργική του προστάτη που διατηρεί τα νεύρα, οι χειρούργοι λαμβάνουν υπόψη το σημείο του καρκίνου και σε περιπτώσεις όπου ο καρκίνος έχει μπερδευτεί με τα νεύρα, θέλω να μας πει η γιατρός, τότε τα νεύρα πρέπει να αφαιρεθούν ή όχι. Dr. Sir, I translated everything you said, and I'm sure the men out there are feeling much better. I hope they are anyway. But in situations where the cancer is intertwined with the nerves, is it necessary to cut the nerves in order to remove the cancer? Yeah, so with any cancer surgery, the primary goal will always be to eradicate as much cancer as possible. So in the cases where the cancer has left the prostatic capsule, what we call extraprostatic extension, we are unable to do as good of a nerve sparing as we would be able to do in someone whose disease is confined to the prostate. Because the primary goal is to make sure that we remove all the cancer. Okay, and then you're going to tell us what happens with this situation when the nerves are removed, what the next step is for the men, because they're probably worried sick. Okay, λέει η γιατρός ότι ο κύριος σκοπός είναι να αφαιρεθεί ο καρκίνος τόσο πιο πολύ όσο είναι δυνατόν, να μην μείνει ούτε ένα κύτταρο στον προστάτη. Και πολλές φορές όταν ο καρκίνος έχει μπερδευτεί με τα νεύρα, τότε τα νεύρα του προστάτη πρέπει να κοπούν για να αφαιρεθεί ο καρκίνος. Αλλά περισσότερο οι γιατροί προσπαθούν να διατηρήσουν, να εφαρμόσουν χειρουργική που διατηρεί τα νεύρα. Και θα σας πούμε το επόμενο βήμα ποιο είναι όταν τα νεύρα αυτά αφαιρεθούν. Λοιπόν, αν θέλετε να μας τηλεφωνήσετε, το τηλέφωνο εδώ του σταθμού μας είναι 718 κωδικός 707-31-20 και πάλι 718 κωδικός 707-31-20. If you would like to call to ask the doctor a question, the on-air number to call is 718-707-3120. Again, 718-707-3120. Εν τω μεταξύ μπορούμε να πάμε σε ένα μουσικό διάλειμμα για να μιλήσουμε και με τη γιατρό. Εντάξει. Ναι, εντάξει. Θα πάτε πρώτα στο μουσικό διάλειμμα και μετά να πάρουμε ερωτήσεις. Οκ, εντάξει. Εντάξει. Αγαπημένοι μας ακροατές, κάνουμε την εκπομπή live και είπαμε να κάνουμε και λιγάκι υπομονή. Περιμένουμε τα αγαπημένα για μας τηλεφωνήματά σας. 718 707 31 20 και πάλι 718 707 31 20. Μπορείτε να μας πάρετε και τηλέφωνο, να μας πείτε μία καλησπέρα. Χτυπάνε τα τηλέφωνα. Δεν χτυπάνε ακόμη. Μάλιστα. Εντάξει. Λοιπόν, θα πάμε σε ένα μουσικό διάλειμμα, 2-3 λεπτά, για να μιλήσουμε και με τη γιατρό. Ετοιμάστε τις ερωτήσεις σας. Είπαμε, υπάρχουν απόρριτα, δεν ρωτάμε ονόματα, δεν σας ρωτάμε από πού τηλεφωνάτε, που μένετε, τι κάνετε. Πάρτε τηλέφωνο να κάνετε τις ερωτήσεις σας στην γιατρό, γιατί είναι πολύ σημαντικό, όπως είπαμε, η έγκαιρη διάγνωση. Λοιπόν, θα πάμε στο μουσικό διάλειμμα. Εντάξει. Είμαστε στον αέρα ακόμη. Ναι. Okay. Να ξαναδώσω το τηλέφωνο του σταθμού 718 707 31 20. 718 κωδικός 707 31 20. If you would like to call to ask the doctor a question, the on-air number to call is 718-707-3120. Again, 718-707-3120. Η ώρα είναι 8:40
3 λεπτά. Πάρτε τηλέφωνο και θα σας απαντήσουμε τις ερωτήσεις σας. Εντάξει, δεν χτυπάνε ακόμη τα τηλέφωνα. Μπορείτε να στείλετε και ερώτηση μέσω του Facebook. Σκέφτηκα που λες να κάνω στη ζωή μου απογραφή για να δω τι μου έχει μείνει τι πάτησες εσύ. Έδωσα ό,τι κι ανήκα σε έναν έρωτα τρέλο για να πάω στα φινάλε δάκρυ πικρά χωρισμό. Η έγρανα πάρτι το για μένα. Είχα ψηφούλα και έδωσα κι όμως πήγε στα χαμένα. Τι έκανα. Hello? Hello? Yes, hello, καλησπέρα, είστε στον αέρα, you're on the air. Hello. Thank you so much for giving us all the information. It helps us make my family. I was wondering what if you're thinking about active monitoring, active surveillance, why would I not do anything about the cancer if I know I have the cancer? Μάλιστα, ο κύριος που τηλεφωνάει θέλει να μάθει για την παρακολούθηση, λέει την ενεργή παρακολούθηση και όταν μάθει, λέει, όταν του γίνει διάγνωση καρκίνος του προστάτη, πόσο σημαντική είναι αυτή η παρακολούθηση. Yes, Dr. Sir. Thank you for calling. Yeah, so it's a great question. A lot we grade prostate cancers. There are different grades, meaning that describe the actual aggressiveness of each of the prostate cancer cells. And a vast majority of prostate cancer is something we call Gleason 6, which is very low grade cancer. And we have studies that show that we are able to safely monitor this cancer without any active intervention over a long period of time. And these men do just as well as if we had done a cancer surgery or radiation or something up front. So some men who are eligible for this type of treatment plan prefer this because then they don't have to worry about surgery side effects or treatment side effects for a delayed period of time. Yes, hello, are you still with us? Hello? Do you have another question? Can you like lower your radio or the microphone if you're speaking in a microphone, into a microphone? Okay. And your next question? Say that again. I'm sorry, because it's like you're breaking up. Can you repeat your question, please? Oh, I see.
how will the gentleman know what kind of cancer he has? Πώς μπορεί να ξέρει ο ακροατής μας τον τύπο του καρκίνου που για τον οποίο του έγινε διάγνωση? Yeah, so definitive cancer diagnosis is through something we call a biopsy, and where we use a long, thin needle to take little pieces out from your prostate, and then a pathologist will look at the prostate tissue under a microscope and look for cancer cells, see if there's any type of cancer, and then they will be able to grade the cancer cells themselves if there are any, or if it's just normal prostate tissue, they'll also be able to see that. You're welcome, you're welcome. Και η δεύτερη ερώτηση του κυρίου, καταρχάς, η πρώτη ερώτηση, γιατί είναι σημαντική η παρακολούθηση. Λέει η γιατρός ότι οι μελέτες που έχουν εκπονηθεί έχουν δείξει ότι, όπως είπαμε, η παρακολούθηση μπορεί να κρατήσει ένα μεγάλο χρονικό διάστημα, διότι, όπως είπαμε, ο καρκίνος του προστάτη δεν καλπάζει, στα πρώτα στάδια δεν γίνεται διάσπαρτος, δεν είναι διάσπαρτος, και είναι πολύ σημαντικό να παρακολουθείτε ο άντρας. Η δεύτερη ερώτηση του κυρίου είναι πώς μπορεί να ξέρει τι τύπος είναι, τι είδος. Και λέει η γιατρός γίνεται βιοψία, όπου ο χειρούργος ή ο θεράποντα ιατρός, μάλλον ο χειρούργος, ο ουρολόγος, θα αφαιρέσει υγρό από τον προστάτη και θα σταλεί στο εργαστήριο του νοσοκομείου για τυχόν εντοπισμό καρκινικών κυτάρων. Αυτά είναι η απάντηση της γιατρού. Dr. Sir, is there anything else you would like to add to that? About prostate cancer diagnosis? To what the gentleman just said. Yeah, so after we do a prostate cancer screening with a PSA test, if it's elevated, that's when we would go to further testing using like a biopsy. Και το PSA test πολύ σημαντικό. Χτυπάνε τα τηλέφωνα. Good evening. Okay. Good evening, you're on the air. Καλησπέρα, είστε στον αέρα. Good evening. Good evening, It's so great to have you back. Oh, thank you. The doctor? Sure, the doctor is right here. Dr. Sir, it's all yours. Hello, doctor. Thank you for the very informative program. I have a few questions, doctor. My husband is 84 years old. What is an alarming PSA level? Η ερώτηση της κυρίας είναι, ο σύζυγός της είναι 84 ετών και ποιος είναι ο βαθμός του PSA test, ο οποίος, ας πούμε, βαθμός κρούει τον κόδωνα του κινδύνου. So, PSA, what we allow for a PSA range increases with age. So your husband being over the age of 80, we would allow a higher PSA level would be normal, like greater probably than like 5 or 6 is normal still. That being said, we don't recommend screening for men of his age because of the indolent nature of prostate cancer. If he were to be diagnosed at this time, we don't necessarily have to do a treatment for him. Okay. And the PS level, is there a certain level? Does it spread at a certain level? It depends on the cancer. Not all prostate cancer has a very high PSA level, but if there is concern, it's a good reason to see a urologist and check it out more closely. One more thing, doctor. What is the best procedure for someone like my husband that has an enlarged prostate? So first, we want to make sure that it's not cancer, because there's a lot of surgeries or treatments that we can do for people who have just a benign enlarged prostate, something we call BPH, or benign prostatic hyperplasia. And that's very common in all men, especially men of older age.
there are things called a TERP, which kind of cores out the prostate from the inside, allows for better urination. And there's things with lasers. It depends on each person's, the size of his prostate and how bothersome his symptoms are. Thank you very much, doctor. Have a very good evening. Of course. Thank you for calling. Λέει η κυρία θέλει να μάθει για τον σύζυγό της ποια είναι η καλύτερη θεραπεία για την μεγέθυνση του προστάτη και λέει η γιατρός το πρώτο πράγμα είναι να διευκρινίσει η γιατρός ή ο γιατρός να μην είναι κακοήθης και αν είναι καλόήθης τότε υπάρχουν ορισμένες θεραπείες και εξαρτάται βέβαια και από το μέγεθος και τα συμπτώματα. Και εδώ ήθελα να σας ρωτήσω γιατρέ για το PSA test. Dr. Sir, now that you mentioned the PSA test, I have a question. How reliable is the PSA test and what are the risks? Because sometimes it can produce false positive and false negative results. Λέω στην γιατρό πόσο αξιόπιστο είναι αυτό το τεστ του PSA. Γιατί πολλές φορές δεν εντοπίζει το 15% σε όλες τις διαγνώσεις των καρκίνων του προστάτη. 15% τα ποσοστά είναι αρκετά υψηλά. Πέστε μας, γιατρέ, πώς μπορεί ο κάθε άντρας να εμπιστευτεί αυτό το PSA test. Dr. Sir, I'm telling our audience, because of these false positive test results, and one study found that the PSA can miss 15% of all prostate cancers. How reliable is the PSA test? Why or how should men trust it? How should they rely on it? So the PSA test, PSA, first of all, stands for prostate specific antigen. It's unfortunately not prostate cancer specific antigen. So basically, if you have a prostate, you will produce PSA. That being said, the AUA guidelines recommend that men ages 50 to 69 do PSA screenings every 2 years or have a conversation with their urologist about it for normal risk factors. If you are at increased risk, such as you have a strong family history of of prostate cancer, if you are of African American race, if you have a family history of other GU malignancies such as breast cancer or uterine cancer or prostate cancer, then it's recommended that you start screening at an earlier age. Maalista. Dr. Sir, should the men who have a high PSA reading also have a blood test and a biopsy? Αυτοί οι άντρες, γιατρέ, με αριθμό υψηλών στο PSA test, πρέπει να κάνουν και εξέταση αίματος και βιοψία επίσης? So PSA test is a blood test. And if you have an elevated PSA, the recommendation is to repeat it first. And you want to rule out other reasons why you might have an elevated PSA, such as a urinary tract infection, recent ejaculation, or having a large prostate. Λέει η γιατρός ότι καταρχάς το PSA test είναι ένα τεστ εξέταση αίματος και λέει η γιατρός πριν να πανικοβληθούμε όλοι, ειδικά οι άντρες, ότι μπορεί να οφείλεται αυτός ο υψηλός βαθμός, το νούμερο αυτό σε ουρολίμωξη, λίμωξη της ουροδόχου κίστης και λέει η γιατρός ότι το PSA test εντοπίζει τον προστάτη που παρουσιάζει μεγέθυνση, αλλά όχι συγκεκριμένα καρκινογόνα κύτταρα. Γι' αυτό καμιά φορά ο γιατρός συνιστά την παρακολούθηση και βιοψία
υπάρχει και η δακτυλική εξέταση. Λοιπόν, η ώρα είναι 9. Θα πάμε στο σήμα του σταθμού και θα επανέλθουμε. It is 9 o'clock. We're going to the station's ID and we'll be right back. HellasFM. Στο United Brothers Fruit Market. Mount Sinai Medical Center. Το νοσοκομείο Mount Sinai Medical Center είναι ένα ολοκληρωμένο πανεπιστημιακό κέντρο με 7 νοσοκομεία στη Νέα Υόρκη. Το νοσοκομείο Mount Sinai διαθέτει όλες τις ιατρικές ειδικότητες με διακεκριμένους και παγκοσμίου φήμης ιατρούς. Είναι το καλύτερο νοσοκομείο για τις πρώτες βοήθειες. Εξειδικεύεται στον καρκίνο, στις καρδιακές παθήσεις, στην νευρολογία, νευροχειρουργική, γυναικολογική, παιδιατρική, ψυχιατρική και ορθοπαιδική. Επίσης, για προβλήματα στο αυτί, τη μύτη, το λαιμό και πεπτικές διαταραχές. Το News and World Report και το New York Magazine συνιστούν το νοσοκομείο Mount Sinai για ποιοτική φροντίδα και ιατρικές εξετάσεις για ασθενείς στη Νέα Υόρκη και σε όλο τον κόσμο. Mount Sinai Medical Center. Από τα καλύτερα νοσοκομεία της Αμερικής. Με αφοσίωση και αγάπη στην ανώτερη ιατρική περίθαλψη ως στόχο και ως τρόπο ζωής και πάντα στην υπηρεσία των ομογενών. Πληροφορίες www.mountsinai.org. HellasFM. Τηλέφωνο επικοινωνίας 718-707-3120. Σελίδα www.hellasfm.us. I'm feeling alright. Hands on my chest, the future so bright. I keep my shakes on even when it's at night. I'm Ναι, αγαπημένοι μας ακροατές, είμαστε εδώ με την παγκοσμίως διακεκριμένη γιατρό, ερευνήτρια Dr. Hannah Sir, 5 East 98 δρόμους στο Manhattan. We are here with the highly distinguished Dr. Hannah Sir, MD and Research Fellow in Urology under the tutelage of the highly renowned Dr. Ash Tawari. Έχουμε και μερικές ερωτήσεις εδώ από το control. Λοιπόν, κάντε την ερώτησή σας, γιατί έχουμε τόσο πολλά ακόμη να συζητήσουμε. Κάντε την ερώτησή σας, θα τη μεταφράσω, να μας δώσει η γιατρός την απάντηση.
έχει το μικρόφωνο για να ακούνε οι ακροατές μας. Θέλετε το δικό μου, πάρτε το δικό μου. Okay. Oh, yes. Emotionally or physically? Okay. Η ερώτηση από το control είναι how painful is it for a man both emotionally and physically, and how much should the man worry? Η ερώτηση από το control είναι κατά πόσον οδυνηρή είναι αυτή η κατάσταση, ναι μεν σωματικός, αλλά υπάρχει και η αναστάτωση του πνευματικού κόσμου και του συναισθηματικού κόσμου της ψυχής, γιατί μόνο η διάγνωση του καρκίνου πέφτει η γη κάτω από τα πόδια του ασθενή. Και ας μην κοροϊδευόμαστε. Λοιπόν, και κατά πόσον πρέπει να ανησυχούν οι άντρες, γιατί εμείς οι γυναίκες ανησυχούμε για ορισμένες παθήσεις, αλλά οι άντρες ανησυχούν και εκείνοι για ορισμένες παθήσεις. Because we as women, Dr. Sur, worry about certain diseases, and the men worry, or should we worry about certain diseases? So, I mean, I think any person, man or woman, is going to be psychologically, emotionally concerned when they get a cancer diagnosis. And I think it's very reasonable, and all of our patients go through a similar journey. They feel anxiety, they feel worry, they, concern about their future, not just for themselves, but for their, their family and everything. So unfortunately that is a fact, but I think that you can take solace in the fact that there are a lot of men that have walked the journey before you and have come out the other side, and they, we as physicians are here with you, and we're always here to support you and your family. In terms of physical pain, prostate cancer surgery, especially robotic surgery, is minimally invasive. And because of that, there's actually a very mild pain associated with it. There is, it is a surgery, it's a major surgery. You will have pain for the first, week or so after surgery, but a lot of men have a full, pain-free recovery by 6 weeks after surgery. They're back to work, they're back to, all their normal exercises and physical activity. So in terms of physical pain-wise, it's actually pretty minimal. And Dr. Sur, allow me to add that it's also, besides the anxiety, it's the fear of the unknown. Exactly. Λέω στη γιατρό, ψυχικός και σωματικός και συναισθηματικός, πνευματικός, τα πάντα, ο κόσμος, η ψυχή του ανδρός ταράζεται, και αυτό είναι και λίγο, και υπάρχει άγχος, προκύπτει άγχος και φόβος, διότι εμπνέει μία διάγνωση καρκίνου, εμπνέει τον φόβο του θανάτου. Δεν λέμε ότι είναι και το τέλος, προς Θεού. Δεν λέμε πως είναι το τέλος. Αλλά έτσι αισθάνεται ο κάθε άνθρωπος, είτε άντρας είναι, είτε γυναίκα είναι. Λοιπόν, αυτά. Και είναι το ότι το άγνωστο μέλλον είναι που φοβίζει τον άνθρωπο περισσότερο, διότι δεν ξέρεις τι σε περιμένει. Λέει ο γιατρός ότι είναι φυσικό αυτό, όσο για την χειρουργική επέμβαση, για τον σωματικό πόνο. Υπάρχουν και τα φάρμακα που δίνουν οι γιατροί, αλλά το σπουδαίο είναι ότι πρέπει να θυμόμαστε όλοι ότι υπάρχουν γιατροί που μπορούν να βοηθήσουν τον κόσμο. Και ίσως πριν 50 και πριν 100 χρόνια δεν μπορούσαν να κάνουν αυτά που κάνουν σήμερα. Και πρέπει να είμαστε ευγνώμων. And I'm telling our audience members, Dr. Sur, that maybe 50 or 100 years ago, the doctors could not do what they can do today. And we have to be grateful for that. Absolutely. And grateful to Mount Sinai and all the physicians, the nurses, the staff, and for this excellent collaboration with Mount Sinai and HellasFM. Yes. Λοιπόν, αυτά. Και ήθελα να ρωτήσω, έχετε και άλλη ερώτηση από το control? Οκ, μάλιστα, να τις ακούσουμε. Δεν θέλετε το μικρόφωνο μου?
Οκ, εγώ θα τα επαναλάβω. Εντάξει, κανένα πρόβλημα. Yes. Και από το control ένα μεγάλο ευχαριστώ στο νοσοκομείο Mount Sinai και στον HellasFM για την εξαιρετική συνεργασία. And this is coming from the control, from the control of HellasFM. A gigantic thank you to Mount Sinai, to the doctors, the nurses, and everyone affiliated with Mount Sinai, and for the excellent collaboration between Mount Sinai Hospital, the Icahn School of Medicine at Mount Sinai, and HellasFM. Μάλιστα. How successful are the treatments? Okay, how successful are the treatments? And we're talking about the robotic now, possibly, or the other treatments, any other treatments. And we have to talk about, you see, Dr. Now we have to talk about the significance of preserving as many of the surrounding nerve structures as possible, which is the $1 million question. Κατά πόσον είναι, έχει επιτυχία, έχουν επιτυχία οι θεραπείες, και αυτό βέβαια συμπεριλαμβάνει και την ερώτηση που έθεσα στους ακροατές κατά την έναρξη της εκπομπής μας, κατά την εισαγωγή της ιατρικής εκπομπής, γιατί είναι σημαντική η διατήρηση των πλησιέστερων νεύρων του προστάτη κατά την διάρκεια της χειρουργικής επέμβασης. Γιατρέ, ο λόγος δικός σας. So, when we talk about the success of a surgery, we look at specifically for prostatectomy, we are looking at three things specifically. Number one, is the cancer gone? Do we need to do any kind of treatments afterwards? Number two, do they have urinary control after surgery? And number three, do they have erections after surgery? So for the first thing, well over 90% of patients who receive prostatectomy have no signs of cancer afterwards and don't need any further treatments or anything. So it's extremely successful surgery. And even those people who end up needing treatments in the future, those treatments, again, are very effective, and these patients mostly don't die from prostate cancer. And we're going to talk about urinary continence and incontinence, Dr. Sir, in a few minutes. And I just want to say that μας λέει η γιατρός ότι καταρχάς οι χειρουργικές επεμβάσεις, ποσοστά επιτυχίας είναι πολύ υψηλά, αλλά οι γιατροί κοιτάνε τρεις, συνήθως είναι τρία τα ενδιαφέροντά τους, εστιάζονται σε τρία πράγματα. Νούμερο 1, έχει εξαφανιστεί, έχει αφαιρεθεί τελείως το καρκίνος, και ποια θεραπεία θα ακολουθήσει. Αυτό τους ενδιαφέρει πολύ περισσότερο. Μετά μιλάμε για την ουρική ακράτεια του κάθε ανδρός, κατά πόσον θα παρουσιαστεί ουρική ακράτεια είτε και πριν την επέμβαση είτε και μετά, και υπάρχουν θεραπείες και γι' αυτό, και θα σας πούμε και για αυτά σε λίγα λεπτά. Και επίσης καμιά φορά παρουσιάζεται και δυσλειτουργία, αισθητική δυσλειτουργία που στενοχωρεί τον κάθε άντρα, και θα τα συζητήσουμε αυτά, διότι υπάρχουν θεραπείες, ορισμένες θεραπείες, και αυτά είναι μέσα στο πρόγραμμα της ζωής. Λοιπόν, ήθελα να ρωτήσω, πριν προχωρήσουμε και σε άλλες ερωτήσεις από το control, γιατρέ, γιατί είναι σημαντικό να διατηρήσει, γιατί είναι σημαντική η διατήρηση των πλησιέστερων νεύρων του προστάτη κατά τη διάρκεια της χειρουργικής επέμβασης. Dr. Sir, the $1 million question. Why is it significant to preserve as many of the surrounding nerve structures as possible during prostate surgery? So the nerves that surround the prostate are responsible for erections and continence. So these nerves are not, one large structure that is easily avoidable in surgery. Unfortunately, they're very small, delicate nerves that kind of form a meshwork around the prostate, which is why prostate surgery is so difficult. So surgeons who have spent their careers perfecting their surgical techniques, such as Dr. Ash Tawari,
they are able to peel away these nerves and leave them behind while removing the prostate. And this allows men to regain potency or erections after surgery. And they're also able to leave certain physical support structures around the prostate that helps with continence. Λέει η γιατρός ότι η χειρουργική του προστάτη είναι πάρα πολύ δύσκολη και περίπλοκη η χειρουργική, γι' αυτό πρέπει ο κάθε άντρας να επιλέξει έναν γιατρό που έχει σπουδαίο όνομα, όπως οι γιατροί του νοσοκομείου μας, Dr. Ash Tawari, επίσης η καλεσμένη μας απόψε. Λέει η γιατρός ότι αυτά τα νεύρα του προστάτη, οι νευρολογικές ίνες, ευθύνονται για την στιτική λειτουργικότητα και για την κράτηση των ούρων και είναι πάρα πολύ ευαίσθητα νεύρα και όπως είπαμε ο προστάτης, η χειρουργική του προστάτη είναι πολύ περίπλοκη, αλλά στο νοσοκομείο μας οι χειρούργοι ουρολόγοι, οι ουρολόγοι χειρούργοι κατά τη διάρκεια της χειρουργικής επέμβασης είναι ικανοί να ξεχωρίσουν ή να ξεκολλήσουν, αν μπορώ να χρησιμοποιήσω αυτή τη λέξη στα εκλαϊκευμένα ελληνικά, τα νεύρα και μετά την αφαίρεση του προστάτη που νοσεί βέβαια, τα νεύρα τοποθετούνται πάλι στην θέση τους καθώς και οι δομές και αυτό βοηθάει στην διατήρηση της λειτουργικότητας. Αυτά. Λοιπόν, αν θέλετε να τηλεφωνήσετε, να κάνετε τις ερωτήσεις σας στην γιατρό, 718 κωδικός 707-31-20, 718 707-31-20. Η αρρώστια δεν είναι ντροπή. There's no shame when someone is ill. We are here to educate and to empower and to save lives. Call with your questions. We don't ask your name. Υπάρχουν ορισμένα απόρριτα, δεν σας ρωτάμε το όνομά σας. Πάρτε τηλέφωνο χωρίς ντροπή να κάνετε τις ερωτήσεις σας στην γιατρό, γιατί εμείς είμαστε εδώ απόψε να ενημερώσουμε το κοινό μας, μήπως σε αυτή την προσπάθεια να σώσουμε ζωές. 718-707-31-20. Μία άλλη ερώτηση από το control. We have another question from the control here, and I have another question that I just thought of. Let's take the question from the control here. Μάλιστα, θα την επαναλάβω εγώ μετά από εσάς. Μάλιστα. 2024, we spent Yes. $billions to go to the moon for weapons, Μάλιστα. etc. Do we spend enough money for research? Also, 3 years ago, 4 years ago, Μάλιστα. we found something new in our planet. It's called COVID. They found a treatment after 6 months. How come it takes so much time to find a solution with this kind of? Okay, very good. The question is that millions, actually billions, with a B as in baby, right? Billions of dollars are spent on space exploration, and unfortunately, on ammunition for wars. How much money is spent in general terms on research? And why is it taking so long? Why to treat and eradicate cancer off the face of the earth? So I don't know exactly how much money is spent on cancer research, but I can tell you it is a lot, probably also billions of dollars. The government spends on, grants, the National Institutes of Health, the National Cancer Institute. They fund a lot of, which is their government agencies. They fund a lot of cancer research across the country. That's wonderful. And then we also have, a lot of private investors. We have big pharma companies. We have like the Dana-Farber Institute. We have lots of different nonprofit organizations that raise money for any type of cancer research and also specifically prostate cancer research. That's wonderful. Thank you, Dr. So I'm going to translate everything you said in Greek. Λέει η γιατρός ότι
Συγκεκριμένα γνωρίζει πολύ καλά πως για την έρευνα του καρκίνου στον τομέα της υγείας η κυβέρνηση ξοδεύει και εκεί εκατομμύρια και υπάρχουν και οι οργανισμοί όπως το Εθνικό Ινστιτούτο Καρκίνου. Υπάρχουν επίσης και προσωπικοί επενδυτές και οι φαρμακευτικές βιομηχανίες που κάνουν επενδύσεις όσον αφορά τον καρκίνο και τους ευχαριστούμε. Ήθελα να σας ρωτήσω, γιατρέ, για την τεστοστερόνη ή την αντρική ορμόνη. Εάν αφαιρέσετε από τον άντρα αυτή την αντρική ορμόνη, την τεστοστερόνη, συρρικνώνεται ο καρκίνος του προστάτη. Doctor, so this is my question. Testosterone, the male hormone. If doctors, take out if they decrease the amount of testosterone in a man, remove, that's the word I was looking for. Will the prostate cancer shrink? Mostly, yes. So the prostate and prostate cancer kind of feed off of what we call androgens, which include testosterone. So that's why we do hormone therapy or anti-hormone therapy, is to block the androgen receptors, and then the prostate cancer will essentially starve and shrink. Λέει γιατρός, ως επιτοπλίστων, ναι, θα συρρικνωθεί ο όγκος, αλλά ο άντρας δεν θα έχει την αντρική ορμόνη, παίζεται και αυτό. Λέει γιατρός ότι πρέπει να θυμόμαστε ότι ο καρκίνος τροφοδοτείται. Τα καρκινογόνα κύτταρα ζωογονούνται από την τεστοστερόνη και από τα αιμοφόρα αγγεία, γιατί το αίμα τροφοδοτεί τα καρκινογόνα κύτταρα. Και όταν αφαιρεθεί ή μειωθεί η τεστοστερόνη, συρρικνώνεται και ο όγκος. Λοιπόν, είμαστε εδώ με την παγκοσμίως διακεκριμένη Dr. Hannah Sir. Έχουμε και άλλη ερώτηση από το control. Εντάξει, θα συνεχίσουμε και όταν έχετε και άλλη ερώτηση. Ναι, έχω και εγώ. Μάλιστα, για πέστε μας. At the beginning you said to avoid red meat, correct? Yeah. Yes, to avoid as much as red meat as possible. When you say red, you mean rare or in general meat? Because I try to lose weight, for example. Μάλιστα. You need protein. Μάλιστα. Η ερώτηση είναι, είπαμε στην αρχή της εκπομπής να αποφεύγουμε ως επιτοπλίστων το κόκκινο κρέας. Και η ερώτηση είναι δηλαδή γιατί για να χάσεις βάρος χρειάζεσαι και πρωτεΐνη. Πέστε μας, γιατρέ, πώς μπερδευόμαστε τώρα και εδώ. So red meat is usually in reference to the type of meat, such as beef, lamb, sometimes pork. These are all considered red meats. There are other protein sources besides animal protein sources, such as tofu. A healthier option is also fish, which is also a protein source. Beans, legumes, those kinds of things. Μάλιστα. Λέει γιατρός ότι το κόκκινο κρέας εννοούμε βοδινό, αρνίσιο, χοιρινό. Λοιπόν, μπορούμε να συμπληρώσουμε, να αναπληρώσουμε την διατροφή μας με τόφου και ψάρι, λαχανικά, φασόλια, φακί, αυτά. Λοιπόν, γιατρέ, γιατί θέλουμε να μιλήσουμε και για την ακράτεια ούρων. Έχουμε πάρα πολλά ακόμη να πούμε. Λοιπόν, γιατρέ, όταν ο άντρας έχει δυσκολία μετά την χειρουργική επέμβαση, και όταν λέω δυσκολία εννοώ στον ανδρισμό του, τι θεραπείες υπάρχουν όσον αφορά αυτό το πρόβλημα. Dr. Sir, what can medicine do to help men who have had radical prostatectomy with the two bundles of nerves removed? What are the treatments for erectile dysfunction?
Does Viagra work? So after radical prostatectomy and the nerves around the prostate are damaged, either on purpose or by accident, um, there are several things that we do to help mitigate erectile dysfunction. When you say on purpose, meaning Meaning that they have to be removed because Exactly. if they are intertwined with the cancer, then we have yes, to remove yes, them. yes, okay. So we do prehab, meaning and rehab. So prehab meaning we start them on PDE5 inhibitors, which include things like Viagra and Cialis, before surgery, and we continue them on after surgery. And this helps encourage blood flow to the penis before and after to encourage the natural healing process. Λέει γιατρός πριν και μετά τη χειρουργική επέμβαση οι γιατροί δίνουν στους ασθενείς αποκλειστές που λέγεται αποκλειστές όπως η Viagra γιατί βοηθάει στη ροή του αίματος επίσης. Is there anything else, Dr. Sir? Yeah, so Like implants? So we continue to use these PDE5 inhibitors or Cialis or Viagra for at least, a year after surgery. And over time, we kind of encourage men to attempt any sexual activity. This helps, practice. Συνήθως αυτή η διαδικασία η φαρμακευτική συνεχίζεται για 1 χρόνο μετά την χειρουργική επέμβαση. After 3 months after surgery, if you're not seeing any, return of function or the return of function is not as much as you want it to be, such as not sufficient for intercourse, we can try more advanced treatments such as intraurethral gel or intracavernosal injections. Λέει η γιατρός ότι εάν μετά 3 μήνες μετά την χειρουργική δεν προκύψει λειτουργικότητα, υπάρχουν, λέει η γιατρός, και αλυφές. Επίσης, οι γιατροί, το εμφύτευμα το συνιστάται, συγγνώμη. What about implants? Do you recommend that, Dr. Sir? So I think that an implant, first of all, is a non-reversible surgery. So it's something that we use as a last resort. It's extremely effective, obviously, but we want to try to give, our patients the best chance of recovery on their own. Λέει η γιατρός, excuse me for interrupting, Dr. Sir. Λέει η γιατρός, αυτή η διαδικασία είναι μία αναστρέψιμη και δεν την συνιστούν στην αρχή, την αφήνουν στο τέλος, διότι οι γιατροί ενθαρρύνουν τον άντρα η θεραπεία του να είναι πιο φυσιολογική και όχι με μία τέτοια που είναι κάπως πιο σοβαρή επέμβαση. So these like less invasive treatments, such as the gel injections, these deliver the medications directly to the penile tissue, and they're pretty effective. Other things that we can try is something called shockwave therapy, which has been shown to encourage like microvascularization of the penile tissue to encourage blood flow again, or a physical vacuum erection device that also enhances erections. Μάλιστα. Λέει η γιατρός επίσης υπάρχουν ενέσεις και σοκ θεραπεία. Αυτά. Λοιπόν, αν θέλετε να πάρετε τηλέφωνο 718-707-31-20, 718 κωδικός 707-31-20, να κάνετε τις ερωτήσεις σας στην γιατρό. Λοιπόν, αυτά. Και έχω, γιατρέ, να σας κάνω και μία ερώτηση για την ακράτεια ούρων. Ποιες είναι οι παρενέργειες της προστατεκτομής? Είναι και η ακράτεια ούρων. Λοιπόν, σε αυτή την περίπτωση, γιατρέ, τι γίνεται? Dr. Sir, one of the side effects of a prostatectomy is urinary incontinence.
And it could be due to a lot. Maybe it's like stress incontinence or urge incontinence. Can you tell us what stress incontinence is after the prostatectomy, and there's the overflow? Can you explain that to us so that the men out there can get an idea? Πέστε μας, γιατρέ, για την ακράτεια από το στρες. Και όταν λέω στρες δεν είναι επειδή στεναχωρεθήκατε και ανέβηκε η υψηλή αρτηριακή πίεση. Είναι διαφορετικό το στρες, θα μας πει η γιατρός, και είναι και η ακράτεια υπερχείλησης, όπως λέγεται, όταν κοντεύει να ξεχυλήσει η ουροδόχο κίστη. Yes, Dr. Sir. Yeah, so stress incontinence after prostatectomy, it's best thought of like a plumbing issue, or think of it like as a mechanical thing. So normal continence, or urine flow, goes from the bladder through the prostate, through the urethra, and out the body, right? Now, after prostate surgery, this big bulky thing, or the prostate, is removed, and there's nothing blocking the urine flow between the bladder and the urethra, except for the pelvic floor, which is like a plexus of muscles. So men who the bladder that's used to having the support, the stoppage from this big bulky thing that's like helping keep urine inside, is now doesn't have that, and it has to rely on your pelvic floor muscles. So stress incontinence is when you laugh, you cough, you sneeze, you basically put pressure on your bladder and urine kind of dribbles out. Λέει η γιατρός ότι συνήθως, όχι συνήθως, το σώμα, τα ούρα πηγαίνουν από την ιεροδόχο κίστη, περνούν από τον προστάτη στην ουρήθρα και γίνεται η εκένωση. Όταν αφαιρεθεί ο προστάτης, ο χώρος είναι κενός και είναι η ουροδόχο κίστη, η ουρήθρα και η εκένωση. Και βέβαια, λέει η γιατρός, ο πιελός με τους μύες. Λοιπόν, αυτό είναι το πρόβλημα. And how is this? Και η ακράτεια από το στρες εννοεί προκύπτει με τον βήχα, το γέλιο, το φτάρνισμα, τη γυμναστική, και αυτό οφείλεται στη βλάβη της βαλβίδας που συγκρατεί τα ούρα στην ουροδόχο κίστη. Η ώρα είναι 9:32 πρώτα λεπτά. Θα πάμε στο σήμα του σταθμού και θα επανέλθουμε. We're going to the stations that HellasFM. Τηλέφωνο επικοινωνίας 718-707-3120. Ιστοσελίδα www.hellasfm.us. Mount Sinai Medical Center. Το νοσοκομείο Mount Sinai Medical Center είναι ένα ολοκληρωμένο πανεπιστημιακό κέντρο με 7 νοσοκομεία στη Νέα Υόρκη. Το νοσοκομείο Mount Sinai διαθέτει όλες τις ιατρικές ειδικότητες με διακεκριμένους και παγκοσμίου φήμης ιατρούς. Είναι το καλύτερο νοσοκομείο για τις πρώτες βοήθειες. Εξειδικεύεται στον καρκίνο, στις καρδιακές παθήσεις, στην νευρολογία, νευροχειρουργική, γυναικολογική, παιδιατρική, ψυχιατρική και ορθοπαιδική. Επίσης, για προβλήματα στο αυτί, τη μύτη, το λαιμό και πεπτικές διαταραχές. Το News and World Report και το New York Magazine συνιστούν το νοσοκομείο Mount Sinai για ποιοτική φροντίδα και ιατρικές εξετάσεις για ασθενείς στη Νέα Υόρκη και σε όλο τον κόσμο. Mount Sinai Medical Center. Από τα καλύτερα νοσοκομεία της Αμερικής, με αφοσίωση και αγάπη στην ανώτερη ιατρική περίθαλψη ως στόχο και ως τρόπο ζωής και πάντα στην υπηρεσία των ομογενών. Πληροφορίες www.mountsinai.org. Mount Sinai. HellasFM. Τηλέφωνο επικοινωνίας 718-707-3120. Ιστοσελίδα www.hellasfm.us. Είμαστε εδώ με την παγκοσμίως διακεκριμένη Dr. Hannah Sor. We are here with a highly distinguished Dr. Hannah Sor. If you have any questions for the doctor, the on-air number to call 718-707-3120. Again,
718-707-3120. Είμαστε εδώ με την παγκοσμίως διακεκριμένη ουρολόγο ερευνήτρια στο νοσοκομείο Mount Sinai, στην ιατρική σχολή ICAN του νοσοκομείου Mount Sinai. Εάν έχετε ερωτήσεις στο τηλέφωνο εδώ του σταθμού μας, 718 κωδικός 707-31-20 και πάλι 718 κωδικός 707-31-20. Και πριν μιλήσουμε ακόμη για την ακράτεια ούρων, να πάρουμε και άλλη μια ερώτηση από το control. Before we go on to discuss urinary incontinence further, we're going to take a question from the control here. Yes, it's all yours. For a man who has Yes. this kind of problem, For a man who has this kind of problem, is he going to, maybe it's funny, but Yes. is he going to look for a man doctor or a woman that's doctor? an excellent question. And I mean women doctor, because is it going to be embarrassing for a man to come to you, or I'm going to find Mr. blah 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 because he's a man? I will see. Yes. Okay. I'm going to ask the question differently. Dr. Sir, let me ask the question, which is along the lines of the question we just received. Why did you become interested in urology? What made you choose urology as opposed to every other medical field? Πέστε μας, γιατρέ, τι σας όθησε να ακολουθήσετε την ουρολογία και όχι κάποιον άλλον ιατρικών κλάδων. So I became interested in urology while I was in medical school. I always wanted to become a surgeon, and I found that urology had a very cool spread of both minor surgeries and major robotic surgeries, and we were able to treat, quality of life problems, things that like helped improve people's quality of life. Additionally, I really enjoyed the fact that I was able to have longitudinal relationships with patients. It wasn't just a one surgery and I never see that person again. I like to build relationships with people and be able to see them throughout different phases of life. Do they confide in you? Σας ανοίγουν την ψυχή τους, γιατρέ, οι ασθενείς? Do the patients confide in you? Do they tell you what they're feeling, how they're feeling, and what they're thinking? Yeah, so, one obvious unique thing about urology is that we talk about very sensitive topics, and it's part of the profession, it's part of the field, and I enjoy talking to people and making them feel safe and comfortable talking about anything that, is concerning to them, whether it be sensitive and they're not willing to talk to other, people about it or not. And I think it's always the patient's choice whether, they want to see a certain person. That's completely up to them. I think it's our job to try to make sure that we are able to speak professionally and make every patient feel as comfortable as possible. Thank you for that, Dr. Sir, and thank you for everything that you do, not only for the men out there, but also for the families, because a cancer diagnosis is devastating for the family as well. Ευχαριστούμε την γιατρό για ό,τι κάνει, όχι μόνο για τους άντρες, αλλά και γιατί μία διάγνωση καρκίνου δεν αφορά μόνο τον άντρα, ο οποίος έχει διαγνωστεί με καρκίνο, αλλά αφορεί και ολόκληρη την οικογένεια. Λοιπόν, η γιατρός πάντα ήθελε να γίνει χειρούργος και με την ουρολογία γίνεται ελάχιστα επεμβατική επέμβαση, επίσης και ρομποτικές χειρουργικές γίνονται και της δίνει ευχαρίστηση αυτό που χτίζει με τους πελάτες. Το παρεδώσε και συζητούν, και αυτό είναι πολύ σωστό, συζητούν ένα θέμα που είναι πάρα πολύ ευαίσθητο και ίσως να μην το συζητάμε στα σαλόνια, because we don't talk about these topics, doctors or at parties or in public, and in our culture everything is taboo. Γιατί και στη δική μας την κουλτούρα
δεν τα συζητάμε αυτά τα θέματα στα σαλόνια, γιατί στη δική μας την κουλτούρα όλα είναι ταμπού. Λοιπόν, η γιατρός χτίζει αυτό το δούνε και λαβίν που λέμε με τους ασθενείς της και τις ανοίγουν την ψυχή τους και τις λένε ορισμένα πράγματα και είναι πολύ ευαίσθητο το θέμα. Υπάρχει κατανόηση και από τους γιατρούς και από τους ασθενείς και συμπόνια, που αυτό είναι πάρα πολύ σπουδαίο, να συμπονεί ο γιατρός. And there's so much compassion. You exude so much compassion. You are brilliant and you exude so much compassion, Dr. Sir. And I can understand why you enjoy relationships with your patients and why they talk to you about these sensitive topics. I can understand. Thank you. That's very kind of you. It's the truth. Και αυτά. Και επίσης να επισημάνουμε, δεν υπάρχει ντροπή με την αρρώστια. Μην ντρέπεστε να μιλήσετε, να εκφράσετε τον πόνο σας και να πάτε στον ή στην γιατρό. Αυτά. Λοιπόν, και ευχαριστούμε για την ερώτηση. Λοιπόν, να σας ρωτήσω, γιατρέ, για την ακράτεια, όπως λέμε, υπερχείλησης. Dr. Sir, before we go to our final questions here, can you tell us about overflow incontinence? Because sometimes men might think that they're full and they may not be. Can you tell us about that? Yeah, so overflow incontinence is less common after radical prostatectomy. The most common type of incontinence is stress incontinence, due to the fact of the nature of the surgery. Overflow incontinence, we can treat it with bladder relaxants. We can give it certain medications that will relax the bladder, kind of make it less irritative. Other things we can do is Botox, that is a muscle relaxant directly into the bladder. Okay. Λέει η γιατρός ότι δεν είναι τόσο συνηθισμένη αυτή η πάθηση μετά την προστατεκτομή όσο είναι η ακράτεια από το στρες. Και όταν λέμε στρες, είπαμε, δεν εννοούμε όταν η πίεση σας φτάσει στα ύψη. Επειδή στεναχωρεθήκατε, στρες εννοούμε με τον βήχα, το γέλιο, το φτάρνισμα. Η ακράτεια υπερχείλησης, οι άντρες δυσκολεύονται να εκενώσουν την ουροδόχο κίστη και αυτή η πάθηση είναι λίγο πιο συνηθισμένη και υπάρχουν φαρμακευτικές αγωγές οι οποίες χαλαρώνουν την ουροδόχο κίστη. Υπάρχει και το Botox. Λοιπόν, γιατρέ, να σας κάνω μια ερώτηση. Τι είναι η θεραπεία δέσμης πρωτονίων, που είναι κάτι καινούριο? Dr. Sir, what is proton beam therapy? So proton beam therapy is a new kind of radiation. And radiation is one of the treatments for prostate cancer. And how radiation in general works is it kills cells, including tumor cells, by causing breaks in the DNA that can lead to programmed cell death. Traditional radiation involves X-rays, which are beams of photons, to the tumor and the surrounding area. This can cause damage to the healthy tissue that surrounds the area that you're trying to target, such as like the prostate lesions. Proton beam therapy uses proton particles as opposed to photon particles, which have more mass than photons, and therefore they stop at the tumor, making it less likely to damage the surrounding healthy tissue. However, evidence so far doesn't show that it's more efficacious than photon or traditional radiation. And proton beam therapy is not covered by all insurance companies, so it's more expensive than traditional radiation. Λέει η γιατρός, η θεραπεία δέσμης πρωτονίων είναι μία καινούρια ραδιοθεραπεία. Η συνηθισμένη ραδιοθεραπεία, έχασα και τη γλώσσα μου, όταν στοχεύει τα καρκινογόνα κύτταρα, καμιά φορά καταστρέφει και τα πλησιέστερα κύτταρα. Λοιπόν, η θεραπεία δέσμης πρωτονίων έχει πιο μεγάλη μάζα πρωτονίων και
Τι εννοούμε? Οι δέσμες επεκτείνονται μέσα στον όγκο και σταματούν, επειδή η μάζα είναι πιο πυκνή, σταματούν σε ένα ορισμένο σημείο χωρίς να καταστρέφει τα υγιέστατα, πλησιέστερα κύτταρα. Αλλά είναι ακόμη κάτι καινούριο και δεν καλύπτεται από τις ασφαλιστικές εταιρείες. Αυτά. Λοιπόν, έχουμε ακόμη περίπου 5-10 λεπτά. Αν έχετε ερώτηση, μπορείτε να πάρετε τηλέφωνο. We have about maybe 7 more minutes. Μπορείτε να τηλεφωνήσετε 718 707-31-20. If you would like to call to ask the doctor a question, 718-707-3120. Again, 718-707-3120. Μπορείτε να μας πείτε και μία καλησπέρα. You can call to say good evening. If you have a question about your loved one, about something you read, αν έχετε ερώτηση για κάποιο αγαπημένο σας πρόσωπο, αν έχετε ερώτηση για κάτι που έχετε διαβάσει και θέλετε να το διευκρινίσετε, κανένα απολύτως πρόβλημα. 718 κωδικός 707-31-20, 718-707-3120. Λοιπόν, γιατρέ, δώστε μας σας παρακαλώ μερικές συμβουλές για έναν υγιέστατον προστάτη. Oh, we have a phone call. Oh, that's wonderful. Χτυπάνε τα τηλέφωνα. Εντάξει, θα πάρουμε και την τελευταία ερώτηση. Good evening, you're on the air. Καλησπέρα, είστε στον αέρα. Καλησπέρα, Καλησπέρα, Δημήτρη. Να πήρα τηλέφωνο μου και τηλέφωνο. Ήταν άνθρωπος που μιλούσε με τις ερωτήσεις και δεν ακουγόταν καλά. Μάλιστα. Κατάλαβα. Σας ευχαριστούμε που τηλεφωνήσατε και ακούτε τη φωνή σας. Να σας καλωσορίσω. Καλή αρχή της χρονιάς. Ευχαριστώ να και ευχαριστούμε και την γιατρό τη Χάνα. Πώς τη λέτε? Μάλιστα, Dr. Hannah, μάλιστα. Χαίρομαστε που σας ακούμε πάλι, Θεέ μου, και εύχομαι. Καλές εκπομπές, σας αγαπάμε πολύ. Ευχαριστώ και εμείς το ίδιο και σας ευχαριστούμε που ανοίγετε τα σπίτια σας και μας βάζετε μέσα. Καλό δρόμο. Εμείς ευχαριστούμε που σας ακούμε. Να είστε καλά, υγεία να υπάρχει και να σας ακούμε. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Φιλιά. Γεια σας. Thank you so much for such a wonderful, informative show. May you always be well. They're learning so much and they're so happy that we presented this topic because this is very important and very interesting. And we need to tell them what is available in Mount Sinai and what the wonderful things the doctors and researchers in Mount Sinai are doing, and the nurses and everyone. Yeah, so our Department of Urology is very big and robust, and we have a lot of world leaders in not just prostate cancer, but in bladder cancer, kidney cancer. Dr. Tawari specifically has a huge prostate cancer program. He sees many patients for radical prostatectomy and for active surveillance, and he has developed many techniques that are that help with urinary continence and erectile function. Thank you for that. Καλησπέρα, είστε στον αέρα. Good evening, you're on the air. Καλησπέρα. Yes, hello. Can I ask a question for the doctor? Oh, absolutely, yes. Thank you so much, Doctor, for giving us all this information. I had a question about a family member who was at evening that you said possibly could develop prostate cancer. And I wanted to ask you that did you go for their regular family doctor visits or other checkups? Is that enough to check if they have prostate cancer or not, or should they be checking with a prostate cancer doctor for screening? That's an excellent question. Thank you for calling. Η ερώτηση της κυρίας είναι ένα αγαπημένο της πρόσωπο. Του έγινε διάγνωση καρκίνος του προστάτη
και εάν πρέπει να πάει σε γιατρό ουρολόγο ή εάν μπορεί να τον παρακολουθεί ο θεράποντας ιατρός του. Αν αρκεί να τον παρακολουθεί ο θεράποντας ιατρός. Yes, Dr. Sir. Yeah, so regular prostate cancer screening we routinely do with a PSA, the blood test, and your primary care physician can order this test and probably does order this test for men in that age range. You don't necessarily need to see a prostate cancer specialist until you have there's concern for prostate cancer specifically. Yes. Thank you so much for that, doctor. And thank you for listening. It's always very informative. Oh, thank you. I hope everything turns out well. Thank you for calling. Thank you so much. Η απάντηση είναι ότι ο θεράποντας ιατρός θα παραγγείλει το τεστ PSA. Δεν χρειάζεται ουρολόγος, εκτός αν τα αποτελέσματα είναι ανησυχητικά. Αυτά. Λοιπόν, η τελευταία ερώτηση, γιατρέ. Δώστε μας, σας παρακαλώ, μπορείτε να μας δώσετε, σας παρακαλώ, μερικές συμβουλές για τον προστάτη, για έναν υγιέστατο προστάτη, για να ακούνε και οι άντρες και ας αρχίσουν με το τσιγάρο. Μπορείτε να πάψετε το τσιγάρο. Αν καπνίζετε τώρα που μας ακούτε, σβήστε το τσιγάρο. Dr. Sir, and we have a few words of advice for healthy prostate, and I'm telling the men out there, let's start with smoking. Those of you who are smoking while you're listening to the medical show, put out that cigarette, do yourselves a favor and put out that cigarette. Yes, Dr. Sir, it's all yours. I think, a healthy prostate is a healthy everything. You do regular exercise, walk a few miles every day, eat healthy, avoid red meat, eat lots of blueberries, pomegranates, things that are high in antioxidants. These are all good for a healthy prostate, good for a healthy life. Λέει η γιατρός ότι ο υγιέστατος προστάτης είναι όλο το παν, να προσέχετε τη διατροφή σας, όπως είπαμε, να αποφεύγετε τα κόκκινα κρέατα, δηλαδή χοιρινά και βοδινά και αρνίσια, και να τρώτε το ψάρι, όπως μας είπε η γιατρός, λαχανικά και φρούτα. Να μην ξεχάσουμε τα φρούτα, φράουλες, μούρνα και τέτοια. Ναι, μάλιστα. Άλλη μια ερώτηση. Έχετε the last question because yeah, we're going to go over time. Yes, very good. Really stress, work stress, Okay. causing cancer or... Okay, very good. Το στρες. Και τώρα μιλάμε για το στρες όπου ταραζόμαστε και ανεβαίνει η πίεση και ζαλιζόμαστε και χτυπάει η καρδιά, πάλετε γρήγορα η καρδιά. Αυτό το στρες προκαλεί καρκίνο, αυτό το στρες. Για πέστε μας, γιατρέ. So it's definitely something that we're looking into. I don't know. We haven't definitively proven that stress causes cancer, but there's a lot of evidence that shows that it could contribute to cancer development, not just prostate cancer, but different types of cancer. So keeping your stress levels down and, daily meditation, exercise also helps with stress levels. These will all help in cancer prevention and in leading a good, healthy life. Λέει η γιατρός ότι έχουν εκπονηθεί ορισμένες μελέτες και δεν έδειξαν συγκεκριμένα ότι αυτό το στρες προκαλεί μεν καρκίνο, αλλά βέβαια παίζει ρόλο. Μπορεί να είναι ένας παράγοντας, δεν βοηθάει την κατάσταση, να το πούμε έτσι, δεν βοηθάει την κατάσταση. Πρέπει να προσέχουμε το στρες, να ελέγχουμε τη στεναχώρια, αν καμιά φορά είναι πολύ δύσκολο. Και λέει η γιατρός να εφαρμόσετε, ειδικά εσείς οι άντρες, τα προαναφερθέντα όσον αφορά τις συμβουλές. Και λέει η γιατρός ότι ναι μεν το στρες παίζει ρόλο όχι μόνο στον καρκίνο του προστάτη, αλλά σε πολλούς καρκίνους και σε πολλές άλλες παθήσεις. Φτάσαμε στο τέλος της ιατρικής εκπομπής. Θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε που μας ακούσατε και που μας τηλεφωνήσατε.
Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να ευχαριστήσουμε και το Control. Εμείς θα είμαστε εδώ την ερχόμενη εβδομάδα. Θα σας ενημερώσουν τα παιδιά με λεπτομέρειες όταν μάθουμε το θέμα της επόμενης εκπομπής μας. We have reached the end of the Mount Sinai Medical Show. We will be here next week with another medical topic, and the staff at HellasFM will inform you about the topic. Thank you for listening and for calling in. And we hope that you always get wonderful test results, medical test results. Dr. Sir, thank you so much for accepting our invitation and for everything that you do. You are a brilliant, highly compassionate healer, and it is a great honor for me to know you and to work with you. Thank you, and thank you, Dr. Tawari, for recommending Dr. Sir. Thank you for everything that you do, and a special thank you to the Control as well. Good night. Good night. Thank you so much for having me. You're welcome. You're welcome.